Δεν πήγε σε μάτι. Τι είναι αυτό, το καλύτερο. Διάβασε. Πώς να διαβάσω έτσι στραβά που το έγραφω. Μας υπογραφείς. Μας υπογραφεί. Όχι μωρέ. Recording λέει, αφού λέει record. Όχι, δεν το έχω πατήσει ακόμα. Μας υπογραφείς. Δεν υπογραφείς. Εντάξει, πλάκα κάνουμε ρε. Αυτές οι μαλακές χώρες. Και με τους Ιωάννας οι Χριστιανοί. Κοιτάξτε το κινητό με ανάποδα. Σας αρέσει? Θα το ανταλλάξεις αυτό. Αυτό. Θα το πουλήσεις κάποια στιγμή το κινητό. Τι να το πουλήσω. Όταν θα πάρεις το άλλο παιδί μου θα πουλήσεις αυτό. Να το πάρω εγώ, γι' αυτό σου λέω. Πώς το πουλάς. Άμα το φτιάξω πρώτα. Τι να φτιάξεις. Το πουλάει ο Γιώργος άμα πάρει το άλλο. Ή θα το ανταλλάξει. Εσύ όμως θα κανονίσεις την εκδοχή. Θέλει φτιάξουμε λίγο. Εντάξει. Γιατί θα γίνει ακριβό να πάρει γι' αυτό. Αυτά είναι τα 3 λιπέριθρες. Τι είναι οι πέριθρες. Πέριθρες. Τι κάνουν οι πέριθρες. Ανοιχνεύεις άλλο Bluetooth εδώ μέσα. Και αυτό όλα και αλλάζεις κανάλι. Το μεγαλύτερο καλό είναι τη δουλειά. Αυτό είναι για το τηλέφωνο.